αγαπημένο. Θα σε πάμε για εξορκισμό. Οχ. Αυτό είναι βίντεο. Ναι. Να λέω τη φράση. Πότε θα τον πάμε για εξορκισμό. Πότε θα τον πάμε για εξορκισμό. Πότε θα τον πάμε για εξορκισμό. Μετά τώρα την πρωτοχρονιά να το πάμε. Για τον εξορκισμό. Ναι, για τον εξορκισμό. Να εξορκιστεί αυτός για τον καινούργιο χρόνο. Για τον καινούργιο χρόνο. Ναι. Εκτός βέβαια αν Τον φάμε αύριο σήμερα. το βάλουμε στην κατσαρόλα. Να πάμε σοκολάτα που σου είπα. Σούπα. Αν συνταγή. Γατόσουπα. Ναι, γατόσουπα. Θα τον κάνουμε γατόσουπα. Μία γατόσουπα θα τον κάνουμε. Κουτάρα είναι αυτή εκεί, θα κάνει κι άλλο. Ό,τι πρέπει. Ό,τι πρέπει είναι. Παίρνεις και πόζες. Κάνει όλα πόζες. Παίρνεις και πόζες. Να σου πω, Τι λες. σαν τον τέτοιο θα καταδύσουμε, σαν τον Ναι. Τζακ. Θα του στείλεις και εσύ φωτογραφίες, Ναι, σαν τον Μεσόπουλο. Ναι. Τη βλέπω τη δουλειά. Ναι. Έρχεται. Με το ένα χέρι, τώρα που σε είδα με το ένα χέρι και με το άλλο, ακριβώς, Ναι, για να κουνηθεί λίγο. Κουνήσου βρε. Πάλεψε για τη ζωή σου. Ναι. Πριν σε πάμε για εξορκισμό είσαι ελεύθερος να κάνεις ό,τι θέλεις. Και κυρίως πριν από τη γατόσουπα. Εκεί θα τον αφήσουμε να κάνει ό,τι θέλει πάτη, Ναι, και πριν θα τρώει και ό,τι θέλει. Ναι, όλα για να παχύνει. Να τώρα. παχύνει ακριβώς. Γιατί τώρα τον βλέπω λίγο μισή μερίδα, δεν ξέρω, θα χορτάσουμε. Όχι. Τι θα φάμε. Είναι αυτό? μισή μερίδα. Αυτή Να ώρα, τον αφήσουμε για τον Φώτον. Μήπως, Ναι. να τον θράψουμε καλά. Ναι. Αυτό να στείλεις στους πρώην γονείς του. Να λέμε πώς θα τον φάμε. Τι κάνεις εκεί βρε. Μήπως κάνεις μπιντέ, πάει. Πόδι. Άμα. Ποδάρα. Χρειάζεσαι ειδικό ταψί μου φαίνεται. Έρχεται ο λαγός, έρχεται. Έρχεται. Κοίτα, είναι και αυτό το κορδονάκι. Και μας τρελαίνει το κορδονάκι. Τι είναι αυτό. Τι είναι αυτό το τι διαβολικό το πράγμα εδώ που σε ταλαιπωρεί και δεν σε αφήνει να πηδήξεις κάτω. Το μάτι όταν είναι κλειστό είναι πάρα πολύ αστείο. Με το άσπρο πάνω και κάτω που λέει Άντζη σαν κινεζάκι, το είδα. Και δεν έβλεπα ποτέ κλεισμένο. Και τον είδα, είναι άσπρο γύρω-γύρω. Ναι. Είναι Ναι, ναι, αστείο, ναι, είναι ναι, ναι, σύζυγο, ναι. μέσα στο άσπρο.